Λοιπόν, από την αρχή, καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι. Σήμερα 16 Νοεμβρίου του 2024. Εχθές είχα ξεκινήσει, είναι ανεβασμένο και στο TikTok και στο YouTube, μια καινούρια προσπάθεια. Έχω κάνει αρκετές ένα χρόνο που είμαι στο TikTok. Δεν ήξερα πραγματικά τι προηγείται το άλλο. Υπάρχουν πολλαπλά σχέδια και έργα και όπως βλέπετε απάνω υπάρχει και ένα κίνημα, το οποίο είναι ένα ενωτικός αγώνας Έλληνες εφαγωνίζεστε Ελληνίδες. Είναι αυτό που θα ακολουθείτε σε ό,τι κάνω, γιατί για τους Έλληνες και τις Ελληνίδες γίνονται αυτά. Είχα ξεκινήσει πριν από λίγο μήπως βάλω στην αρχή το κίνημα. Δύσκολο πράγμα. Εχτες ανέλησα τι συνέβηκε, δεν χρειάζεται κάθε μέρα να το λέω, και σταμάτησα και λέω ότι είναι καλύτερα μήπως να μπω στα έργα, μιας και ο χρόνος πιέζει. Όπου να είναι θα υπάρχει και απάντηση από τα Υπουργεία, πιστεύω, δεν το ξέρω. Θα υπάρχει κάποια ενόχληση τηλεφωνική τουλάχιστον μετά από λίγο, και σε οποιαδήποτε περίπτωση θα ξεκινήσει, έστω και σε μικρή κλίμακα, αν βρω συνεργάτες Έλληνες και Ελληνίδες, και απευθύνουμε στο λεκανοπέδιο Αττικής, μιας και εκεί θα γίνει η εκδήλωση, και θα ήθελα όποιος ακούει, δεν ήρθανε πάλι σήμερα κόσμος, αύριο μπορεί να έρθουνε. Αν οι ίδιοι δεν μπορούν, γιατί τα φεστιβάλ χρειάζεται και κατάλληλους ανθρώπους, μιας που σκοπός το φεστιβάλ είναι ο αρχαίος ελληνικός πολιτισμός, και με βάση τις ανθρώπινες αξίες, αυτές που όλοι λέμε έχουν φύγει από τη ζωή μας. Δηλαδή είναι μια εργασία επάνω σε ένα πρόβλημα. Όταν ο κόσμος λέει, οι περισσότεροι, ότι δεν πάμε καλά, δεν υπάρχει ανθρωπιά, σεβασμός, αξιοπρέπεια, οικογένεια, πατρίδα, τι να πω, μπορώ να πω όλα, να τα πω παντού μπάζει το πράγμα. Λογικό είναι να γίνεται κάτι που θα ενδυναμωθούν αυτά τα συναισθήματα. Όσο είναι καιρός, γιατί αν περάσουν πολλά χρόνια, δεν θα υπάρχει το συναίσθημα της ευθύνης. Εμείς ηλικιωμένοι θα πρέπει να το πάρουμε σοβαρά. Όλοι το λέμε αυτό πια, το παραδεχόμαστε, ότι εμείς φταίμε σε έναν βαθμό, φυσικά η πολιτική περισσότερο, αλλά αναγνωρίζουμε ότι ξεχαστήκαμε, δεν μιλήσαμε, αφήσαμε τα πράγματα να εξελιχθούν έτσι. Θα πει ο άλλος, μα τι μπορούσαμε να κάνουμε? Δεν έχει σημασία. Δεν προσπαθήσαμε. Αυτό έχει σημασία. Τώρα προσπαθούμε μήπως δώσουμε το μουτζούρι κάπου αλλού. Μήπως δικαιολογήσουμε με το να επαναστατήσουμε. Ακούγονται πολλά, να τους βάλουμε φυλακή, να τους φτιάξουμε, να τους ράνουμε. Ξέρετε ότι δεν θα γίνει τίποτα.
Θα υπάρχει μια δικαίωση εσωτερική όμως. Εμείς που έχουμε το συναίσθημα της ευθύνης. Όποιος δεν το έχει, δεν τον νοιάζει και τίποτα. Υπάρχουν περισσότερο ηλικιωμένοι που προσπαθούν με κινήματα και καλά κάνουνε και μπράβο τους. Έχουν όμως σκοπό τα κινήματα το μέλλον ή έχουνε να αισθανθούν οι ίδιοι καλύτερα. Να πούνε, παιδί μου, εγώ κρέμασα έναν. Εγώ έκανα ό,τι έπρεπε. Φώναξα, βγήκα στις πλατείες. Έβρισα, έφτιαξα. Στο τέλος θα ακούσεις, δεν ήταν καλύτερα ρε πατέρα να κοιτάξεις για το μέλλον το δικό μου? Να συμφιλιωθείς άμα χρειάζεται. Προτίμησες την εκδίκηση που ξέρεις ότι δεν μπορείς να αλλάξεις κάτι. Φυσικά αυτοί που δημιουργήσαν τα προβλήματα έχουν και τη δυνατότητα να φυλάγονται. Γιατί λοιπόν να χάνουμε το χρόνο για να ρίχνουμε μπαλωτιές στον αέρα? Μήπως πρέπει να βρούμε κάποια άλλη λύση, να φέρουμε ύλη οικονομική όπως τα φεστιβάλ, να γυρίσουμε αυτή τη σελίδα επιτέλους για να ζήσουν τα παιδιά μας, να σταματήσουμε να κυνηγάμε εμείς τους υπευθύνους. Αν δεν το βρούνε από τη δικαιοσύνη, δεν λέμε να τους δώσουμε χάρη, θα το βρούνε από το Θεό. Εμείς όμως κάνουμε αυτό που θέλει ο Θεός. Ο Θεός δίνει ζωή. Αγαπάει και τους εχθρούς του ακόμα. Έχω την εντύπωση ότι επειδή εγώ το ξεκίνησα και δεν μπορεί να κρυφτεί πια, θέλουν δεν θέλουν τα παιδιά σας θα το ακούσουν. Δεν θέλω να πικραθείτε και να σας πούνε γιατί δεν ακολουθήσατε κάτι που μου δίνει μία ελπίδα να ζήσω. Εγώ δεν λέω ότι έχω ένα μαγικό ραβδί. Μπορεί να γίνει όμως δυνατό ραβδί. Αν ακολουθήσετε στο μέλλον, στη ζωή, μα με αυτούς που μας αδικήσανε, ίσως έκανε λάθος. Ίσως σου δώσει κι αυτός μία βοήθεια. Και στρατηγικά, κύριοι, που προσπαθείτε με κινήματα, με φωνές και ιαχές, έχετε δίκιο. Δεν σας το παίρνει κανείς. Δεν έχετε στρατηγική. Η στρατηγική της νίκης, γιατί στρατηγική πρέπει να έχεις για να κερδίσεις, όχι στρατηγική για να χάσεις. Παίρνει ο στόχος, ο δούριος ύπος. Μα τα έχουμε μάθει αυτά στην ιστορία μας. Η στρατηγική είναι πώς θα αποδομήσεις τον αντίπαλο και πώς θα βάλεις ένα δούριο ύπο μέσα του. Αν λες θα τον κρεμάσεις, δεν θα μπορέσεις να βάλεις δούριο ύπο. Αν εισχωρήσεις μέσα, να είστε σίγουροι, μέσα σε αυτούς που κατηγοράτε είναι και χλωρά, που καίγονται από τα ξερά. Αυτά τα χλωρά θα πρέπει να τα ποτίσουμε.
Αυτοί θα διασπάσουν τους άλλους. Δεν έχετε στρατηγική. Έχετε δίκιο όμως. Άλλο δίκιο και άλλο στρατηγική. Μη τα μπερδεύουμε αυτά. Σας πρότεινα τόσο καιρό. Εγώ επιτηρητής θέλω να είμαι στο σκοπό. Δεν μπορώ να είμαι και στα δύο. Γίνετε ομάδες. Μαζευτείτε. Να αναδειχθούν μικρές ομάδες οι πιο δυνατοί. Αλλά πάντοτε με σκοπό και στρατηγική. Αυτό εγώ θέλω να επιτηρήσω. Όχι με αντιπαλότητα. Δεν έχουμε καμία τύχη. Έχουνε θωρακιστεί. Δεν είναι όπως παλιά. Το μόνο είναι σαν να χτυπάμε γροθιά στο μαχαίρι. Και μέσα στους κύκλους αυτών που κατηγορείται υπάρχουν δικοί μας άνθρωποι που ψάχνουν να βρούνε αυτή την ευκαιρία. Όταν όμως σηκώνουμε τη μάχαιρα, θα σηκώσουν και οι άλλοι. Θα πρέπει να τους αφήσουμε σαν να μην υπάρχουμε στη δικαιοσύνη. Μα θα φύγουν μερικοί και δεν θα τιμωρηθούν. Ναι, έχετε δίκιο. Εμένα με ενδιαφέρει τα παιδιά μου όμως. Να έχουν αύριο, να μείνουν στην Ελλάδα, γιατί τι να την κάνει στη δικαιοσύνη άμα δεν φύγουν οι Έλληνες. Για πέστε μου ρε παλικάρια. Τι να την κάνουμε, πέστε μου. Πρέπει να υπάρχει ισορροπία. Πρέπει να υπάρχει στρατηγικό μυαλό. Σημασία έχει ο σκοπός αγιάζει τα μέσα. Και ο σκοπός είναι ιερός αυτή τη στιγμή. Τα φεστιβάλ. Αυτά είναι ένας πρόλογος για αυτά που συμβαίνουν, μήπως μπορέσω να έρθουν άτομα που δεν το βλέπω, ενώ μερικοί τους αρέσει, δεν έγραψε κανένας «Είμαι εδώ Νικόλαε» στο προσωπικό. Πώς θα μπορέσω να κάνω ομάδα. Μπήκα στη διαδικασία να πω, τον πείραξε και τον Μπάμπη, ακούει από κάτω, όσον αφορά ότι μπορώ να συνεργαστώ σε αυτό το κίνημα μόνο με δημοκρατικά, τον κορμό. Να μην τα αναλύω. Ήταν μια σκέψη, όχι ότι έχω κάτι με εσάς. Εγώ με όλους τους ανθρώπους μιλάω και όλους τους σέβομαι. Για καλύτερη επιτυχία, για καλύτερη συμφωνία. Θα μπορούσατε να κάνετε κι εσείς το ίδιο. Χρειάζεστε κι εσείς. Σας ονομάτισα, να το ξέρετε. Είναι τιμητικό όνομα αυτό που σας έδωσα. Τα πατριωτικά κινήματα, τα γαλανόλευκα λιοντάρια. Τιμητικό είναι. Χρειάζεστε. Όχι όμως να δαγκώνετε, να γριλίζετε. Γιατί έχουμε πάρα πολλούς οχθρούς. Χρειάζεστε κι εσείς. Όλοι χρειάζονται σε μια κοινωνία. Αρκεί να μην είμαστε παραβατικοί. Τότε και δημοκρατικός να λες είσαι, από τη στιγμή που είσαι παραβατικός, είσαι εκτός. Ας μπούμε, σας παρακαλώ, στα φεστιβάλ. Τα φεστιβάλ, το είπα και χτες και θα το λέω κάθε μέρα, θα δώσουν μια μεγάλη διαφήμιση για τη χώρα μας παγκοσμίως. Αν το ελληνικό κράτος σκεφτεί σοβαρά, τα λέω με που σ' ακούει και κανένας, γιατί αλλιώς θα τα κάνουν άλλοι και δεν μπορώ να τους αποκλείσω. Φυσικά μπορώ, δικές μου σκέψεις είναι, αλλά και να έχεις δίκιο, άλλος το κάνει αυθαίρετα. Μα δεν κάνουν αυθαίρετα μέχρι τώρα.
Αυτά που λένε δεν είναι αυθαίρετα? Γιατί να μην το κάνουν κι αυτό? Θα σου πει πήγαινε με στα δικαστήρια. Άιντε τώρα εσύ να βρεις άκρια. Το θέμα είναι να το κάνει η Ελλάδα πρώτα. Δεν θα το κάνουν εξ αρχής. Παρόλο που πλησιάσανε, γιατί δεν μπορούν να πείσουν τον κόσμο. Θα πρέπει να έχουν δικαιολογία. Αυτό είναι στρατηγική πάλι. Διπλωματία λέγεται. Εγώ τα ξέρω γιατί μου τα έδωσε ο Πατήριος και Άγιο Πνεύμα. Μου έδωσε το πακέτο πώς να κινούμε. Αλλιώς πώς θα φτάσω στο σκοπό? Οπότε, αν εμείς δεν κάνουμε τίποτα, θα μπορούν να πούνε, τι να σας κάνουμε? Ο άνθρωπος το είπε και εσείς σφυρίζατε κλέφτικα. Φταίμε εμείς. Θα αφήσουμε την ευρωπαϊκή αλληλεγγύη και ειρήνη και κατά επέκταση την παγκόσμια, γιατί αυτό το σκοπό έχουν τα φεστιβάλ. Θα τη θυσιάσουμε γιατί οι Έλληνες αργοπορούνε? Τι ντροπή, Θεέ μου. Να λέει ο γείτονας το εφαγωνίζεστε. Θα βλαστημάω, δεν μ' αρέσει η λέξη. Θα ντρέπομαι, μα γιατί το είπες, γιατί το έκανες αυτό? Θα έχω τύψεις. Οπότε στοιχηθείτε από πίσω. Δεν πρόκειται για μένα, για την κοινωνία και για την Ελλάδα πρόκειται. Δεν βλέπω. Θα ήθελα να δω, ανεβάζω βίντεο, έχω το χθεσινό, το έκανα προώθηση, κάνουν κάτι καρδούλες, δεν το στέλνουνε πιο πέρα. Στείλτε τώρα παιδιά. Σε παιδιά του εξωτερικού. Μην σας πειράζει που θα διαφημίσετε και εμένα. Το Πατήριο και το Άγιο Πνεύμα τιμάτε. Αυτός τα λέει, εγώ μόνο τα κάνω. Αυτόν πρέπει να τιμήσετε. Αφήστε εμένα. Μα θα βγάλεις λεφτά για τα επόμενα έργα. Ένα έργο θέλει πολλά χρήματα να γίνει. Δεν μπορώ να σας το πω γιατί δεν μπορώ να συγκρατήσω τα δάκρυά μου. Τότε θα καταλάβετε. Θα το πω κάποτε όμως. Δεν μπορώ να είναι μια μη κερδοσκοπική οργάνωση. Γιατί θα μπλεχτεί μετά το θέμα και ο καθένας θα λέει ό,τι θέλει. Είδαμε τις μη κερδοσκοπικές. Πρέπει να είναι ιδιωτική πρωτοβουλία. Δικιά μου. Αλλά το κέρδος θα είναι μικρό. Ένα 5%. Το 95% θα πηγαίνει στις αδύναμες κοινωνικές ομάδες. Ανάπηρος. Μα δεν υπάρχει κανένας εδώ μέσα που μ' ακούει και έχει έναν άπειρο γνωστό. Να τους δοθεί η τιμή ότι και αυτοί αξίζουνε. Να κοιτάνε το πώς γίνεται το φεστιβάλ και αν δούνε ατέλειες, γιατί είναι πανέξυπνοι, πιστέψτε με, να πούνε εδώ πέρα δεν πάει καλά. Μόνο τη χαρά που θα τους δώσει, στην τιμή. Πολιτισμός είναι Έλληνες αυτό. Πολιτισμός είναι οι άρρωστοι, οι ανάπηροι, οι αδύναμες ομάδες. Αν δεν έχεις αυτά, δεν έχεις πολιτισμό. Τι να πούμε για τις ελληνικές οικογένειες που θέλουν να κάνουν παιδιά και δεν τους βοηθάει κανείς? Να πάρουν κάτι της. Γιατί μιλάμε ότι τα έργα στο σύνολο είναι δισεκατομμύρια. Δεν φτάσαμε πιο πέρα. Είναι πιο δυνατά έργα. Όλα με τη σειρά όμως. Αν δεν κάνουμε επίπεδο, δεν μπορούμε να πάμε πιο πέρα. Άμα δεν χτίσουμε θεμέλια, άμα δεν σκάψουμε βαθιά, πώς θα χτίσουμε? Πρέπει πρώτα να αλλάξουμε εμείς. Στις αδύναμες ομάδες, τους συνταξιούχους, τι θα γίνει μετά το 32, δεν το ακούτε?
Αυτό ένας γέρος μου έκανε να κάνω αυτά. Πρώτα ντρεπόμουν. Έλεγα, πού πας εσύ, ένας αδύναμος άνθρωπος. Και ένας γέρος, έβδοσα λόγο, θα το κάνω για αυτόν τον γέρο. Ένας γέρος που έκλαιγε σαν μικρό παιδί. Δεν θέλω πιο πέρα συγκινούμε. Ξεχάσαμε κάποια δύναμη ομάδα, συνταξιούχος, Ελληνόπουλα, για να αυγατήσουμε επιτέλους, ανάπηρος, και είναι και μία άλλη ομάδα της κοινωνίας, αυτοί που πέφτουν σε ναρκωτικά, σε ουσίες. Δεν είναι όλοι δυνατοί οι άνθρωποι. Αν δεν τους εντάξεις στην κοινωνία, θα τους βρεις μπροστά σου. Αυτά χρειάζεται η Ελλάδα να υποστηριχτούν. Και αυτό είναι πολιτισμός. Το φεστιβάλ είναι το πρώτο βήμα. Μετά έρχονται όλα τα άλλα. Θα ανοίξει το εμπόριο, θα διαφημιστούν τα προϊόντα παντού. Αν αυτό το κράτος δώσει την αιγίδα, σε 6 υπουργεία τα έδωσα, και ενημερώσει τους Έλληνες της Διασποράς για το σοβαρό της υπόθεσης, δεν μπορεί να λες δεν πάμε καλά και δεν κάνω τίποτα. Είναι δυνατόν να το λες αυτό και να μην κάνεις τίποτα? Να είστε σίγουροι, τα παιδιά μας που φύγανε δεν ξεχάσανε τη χώρα, πικραμένα είναι. Εμείς θα πρέπει να είμαστε δυνατοί να τα καλέσουμε πίσω. Δεν φύγανε γιατί είναι προδότες. Φύγανε γιατί βούλιαζε το καράβι. Τώρα τους δίνεται η δυνατότητα να βοηθήσουν τη χώρα. Και συγχρόνως εσείς οι μανάδες, περισσότερο οι μανάδες, και οι πατεράδες και τα αδέρφια, παροτρύνετε τα παιδιά αυτά. Θα πάρουνε μια δόξα. Γιατί αν η Ελλάδα καταστραφεί, θα είναι τα μαύρα πρόβατα. Θα είναι ρετσινωμένοι ότι αφήσαν τη χώρα και φύγανε. Οπότε μανάδες που έχετε παιδιά στο εξωτερικό, γράψτε μου μήνυμα. Ελάτε. Δεν θα υπάρχει μεγαλύτερη πίκρα για μία μάνα να ακούσει αυτά τα λόγια. Γιατί στην καταστροφή θα ψάχνουν όλοι να βρούνε το μουτζούρι. Ποιος φταίει? Από τώρα αρχίζουν να λένε. Τα παιδιά σας που φύγανε πρέπει να τα επηρεάσετε να βοηθήσουν την Ελλάδα να ξανααναστηθεί. Εσείς μόνο σαν μανάδες μπορείτε. Σας οικετεύω. Όποιος από εσάς που ακούει να δώσει αυτό το βίντεο. Για την Ελλάδα. Σας ευχαριστώ. Δεν μπορώ άλλο να μιλήσω. Συγκινήθηκα όταν είπα για αυτόν το ηλικιωμένο, τον κύριο που δεν μπορώ να το ξεχάσω, που έκλαιγε σαν μικρό παιδί. Θα μιλήσουμε και άλλη φορά. Τώρα κλείνω αυτό το